πλαστική και κοινόχρηστα, ρεύμα και νερό. Για να τα πληρώσω αυτά πρέπει να πάρω κανένα μισθό. Μα για να είναι αυτό εφικτό πρέπει μια δουλειά να βρω. Κι άντε πάρε τηλέφωνα και φορά ρούχα, Κύριλε. Μα εγώ θέλω να τρέξω, να ταξιδέψω και να ξεδιψάω με ουρανό. Μα με γράμματα και με δάματα δεν χόρτασε ποτέ κανείς. Σε παγκάκια θα ράζω και σε δέντρα θα χαράζω τα αρχικά μας σε καρδιές. Θα παίζω μουσικουλάκι, κάνα δυο γουλουριά θα πετάνε οι περαστικοί. Ήρθε η διαχειρίστρια, χτυπάει μια και δυο, δεν θα τις ανοίξω ποτέ. Προσευχή κάνω να φύγει από εδώ. Μαζεύτηκε όλος ο όροφος και ο έγγονος της δίπλα ο όμορφος και φωνάζουνε όλοι μαζί, βγες όξω από το σπίτι μωρή. Κι εγώ με τσάντα σχολική και κιθάρα wannabe απ' το μπαλκόνι μου πετώ. Φοράω και ζακέτα του πατέρα μου την γκρι, δεν έχω τίποτα να φοβηθώ. Σας αφήνω τα κλειδιά